Σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε εδώ με Στέλιο. Το είχα πει και στο YouTube ότι θα ανέβει βίντεο με Στέλιο. Τελικά ανέβηκε σήμερα, όχι χθες. Και θα παίξουμε Stable Gaze. Νόνο που είμαι από την αρχή, γιατί ο μπαμπάς μου κολούσε το tablet και το έκανε σαν να το πήρα καινούριο. Και έχω από την αρχή το Stable Gaze. Το Brawl Stars μπορείς να το ξαναβάλεις επειδή είχα βάλει ID. Και αυτά παιδιά, και πάμε να παίξουμε πρώτη φορά Stable Gaze. Αν και δεν είναι πρώτη φορά, είναι μετά από χθες. Γιατί είχα παίξει και χθες, αλλά ήμουν από εκεί που ήμουν. Φαντάζεστε παιδιά τώρα να μην έχει, να είναι ως... Μπα, δεν είναι. Παιδιά, αν το βάλω 55 συν επειδή είμαι πρωίτας, το βάζω. Ναι, εντάξει, κάτω. Κάτω μαγικά σου. Εγώ τώρα είμαι μέχρι εδώ, αλλά ήμουν μέχρι εδώ. Παιδιά, να κάνουμε και το Στέλιο φίλο. Να με κάνεις καλύτερα εσύ φίλο. Γιατί? Γιατί το δικό σου όνομα είναι περίεργο. Παιδιά, δυστυχώς είναι από την αρχή. Τι είναι αυτό? Πολύ καλό πράγμα. Θέλω να το πατήσω. Λοιπόν παιδιά, θα δω μήπως μπορέσω να με βάλω από εκεί που ήμουν. Έχει κι άλλο. Το ξέρω. Ξέρεις τι κάνεις με αυτά? Ναι. Πας εδώ και Παίρνεις δωρεάν. εγώ θα πάρω αυτό. Εγώ όχι. Εγώ θα πάρω τον κεραυνό. Πολύ, πολύ χρήσιμος. Λοιπόν παιδιά, είμαστε από την αρχή. Ναι. Όχι και ότι πιο ευχάριστο, αλλά ελάτε να δοκιμάσουμε. Μήπως μπορέσω, Ναι, να πάρω την καρδούλα. μήπως μπορέσω να είμαι από εκεί που ήμουν. Και παιδιά, Όταν πέφτεις στο block dash, εγώ θα σε πιάνω με την αγκαλίτσα. ωραία λοιπόν, ακούστε λοιπόν. Πάμε να κάνουμε για αρχή ένα free spin. Για να... τι ήταν αυτό? Σαν να είχα όλα μου τα skins παιδιά. Σαν να είδα να έχω όλα μου τα skin ήταν αυτό. Για να το δω. Όχι παιδιά. Την αρχή δυστυχώς. Και δεν έχω και το Mr. Beast. Ελάτε να δοκιμάσουμε να πάμε από εκεί που ήμασταν. Εννοείται όμως μετά από ένα τυχερό free spin. Γιατί αν δεν κάνεις free spin, πώς θα είσαι τυχερός? Για να δούμε, επειδή με νουμπάς θα πετύχω κάτι καλό, λέτε. Για να δούμε, για να δούμε. Τι εννοείς ότι είσαι νουμπάς? Εννοείς ότι εγώ είμαι καλύτερο? Όχι. 5 gems. Με τι πολύ καλύτερο θα μπορούσαμε να πάρουμε? 10 gems. Είμαι καλύτερος όμως τώρα. Τι λες ρε? Στα skins μόνο είμαι. Όχι, γιατί... Γιατί έχω πιο πολλά μόνο. Ναι, καλά. Ποιος είχε τα πιο πολλά? Α, εσύ. Όμως εσύ με περνούσε σίγουρα στα special. Wow. Λαλά. Είμαι προ και σας δείχνω το πιπί μου. Λοιπόν, σταμάτα. Λοιπόν, παιδιά, εδώ, μαύρο χρώμα. Για Στέλιο, κάνε με φίλο, κάτσε να βάλω όνομα. Θέλω να κλάσω, να κλάσω. Παιδιά, δεν μπορεί να βάλω και το παλιό μου όνομα, γιατί θα υπάρχει, βασικά, για να το δοκιμάσω. Βασικά. Να κλάσω. Θέλω να κλάσω. Κλάσω, ναι, να κλάσω. Σταμάτα! Τι το έχει άλλος? Ρε παιδιά, τι όνομα και να θέλω να βάλω. Έχω μια ιδέα για πιο ωραίο όνομα. Έτσι δεν πρόκειται να το έχει κάποιος. Τι το έχει άλλος ρε! Λοιπόν.
Λοιπόν. Λοιπόν, θα γράψουμε και το εννοείται κεφάλαιο. Τι το χιάνος! Με δύο λάμδα. Πολύ μακρύ. Βασικά απλά είναι πολύ μεγάλο. Βγήκε. Λοιπόν, παιδιά, αν είναι τώρα θα μπει, δεν παίζει. Gamer. Τι. Λοιπόν. Αυτό το είχε ο Σπύρος. Spyrus Gamer. YouTube. Τι. Έχει άλλος. Αυτό δεν παίζει να το έχει κάποιος. Άντε για, βρήκα. Spyrus YouTube. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει. Καλά είμαστε. Οκ, ωραία. Στέλιο, κάνε με φίλο. Friend. Δεν είναι friends. Πόσο λένε? Δώσε εδώ. Όχι, δεν πειράζει. Παιδιά, εδώ γράφω στο Στέλιο. Έλα. Πάλι το να φορτίσω. Ωραία. Τώρα έχω έναν φίλο. Να την κάνω friend. Όχι, τι λες τώρα. Όλοι αυτοί είναι που θέλουν να με κάνουν friend. Όχι. Τι? Αν θες να τους στείλεις να σε κάνουν. Θέλω να με κάνει. Να με κάνει ο καπιμπάρα. Παιδιά, είχα πάρει και το pass μόνος μου. Τα είχα μαζέψει όλα τα gems. Και το πήρα χωρίς τίποτα. Αυτός δεν γίνεται. Γιατί τους έχω στείλει. Σπυρέτος, προήλας. Είμαστε και οι δύο μαύροι. Μοιάζουμε. Ναι. Θα είμαστε friend. Θέλω να πετύχω το μπλε skin που έχεις εσύ το ίδιο αλλά σε μπλε χρώμα. Αν υπάρχει βέβαια ακόμα. Τι πίστα είχα. Τέλεια. Η αγαπημένη. Προήλικη πίστα. Παιδιά, με βάζει με νουμπάδες γιατί είμαι φροήλας. Εγώ είμαι αυτός με το πράσινο όνομα. Γιατί είναι φίλος μου. Τι έκανα. Και φυσικά είμαι πάλι δεύτερος. Όπως πάντα, γιατί εγώ είμαι πρώτος. Το πάντα με πέρασε. Τώρα εγώ είμαι πρώτος όμως. Κοίτα, τώρα εδώ στο τέλος δεν Θα πρόκειται. περάσω πρώτος. Ρε, τι γίνεται εδώ, πάντα νικάω. Μην Έφυγα. ανησυχείτε όμως θα... Παιδιά, έφυγα από Τι κάτω. φάση ρε, πάντα νικάω εδώ. Ουου. Τώρα όμως την έχετε βάλει. Εγώ θα βγω Θα τρίτος. σας ρίξω και μπουκέτο. Όχι. Αυτό προσέξτε. Τρίτος. Ουου. Μην ανησυχείτε και εγώ θα βγω πέμπτος. Ρε, όμως αυτό δεν το έχω ξαναπάθει σίγουρα. Έλα, Στέγιο, θα σε ψάξω για να σε κοιτάω. Όχι, απλά θα εμποδίζω αυτούς να Πού περάσουν. είσαι ρε, γιατί εσένα δεν σε βρίσκω. Πέρασα κατά λάθος. Να, δεν σε βρίσκω τώρα. Να με. Να, έφυγε από κάτω. Εντάξει, τερματίστε, βαριέμαι να περιμένω. Λοιπόν, παιδιά, Τόσο δύσκολο είναι ρε. ήδη 9 λεπτά πήγε το βίντεο. Τι κάνουν αυτοί, έχουν κολλήσει. Ήδη. Ο Μαμάκιας. Ναι, Μαμάκιας. Λοιπόν, παιδιά, τι ωραία πίστα λέτε να μας βάλει τώρα. Ελπίζω μια δύσκολη, γιατί μου αρέσουν. οι δύσκολοι. Κι άλλοι δύο friend. Όπως εμάς. Βασικά εσύ έχεις άλλον.
Αλλά δεν είναι μαύρες. Τσλιραπτικά. Ω, τι βαρετή πίστα. Από δεξιά, από δεξιά, από δεξιά. Όχι ρε φίλε, γιατί από αριστερά. Γιατί πάντα από την κακή μεριά, γιατί με προήλας. Εντάξει, μπορώ να κάνω και αυτό, αλλά τέλος πάντων. Για μένα εγώ πρώτος είμαι, πρώτος. Θα σας σκοτώσω, αφήστε. Να το πάντα που τερμάτισε. Γεια. Παιδιά, δείτε. Γεια σπί. GG. Γεια Σπύρο, είμαι... γιατί κλαις, μη κλαις. Γιατί θα μου δώσεις μπουκέτο. Δεν Παιδιά. θα σου δώσω. Στους άλλους θα δώσω. Παιδιά, εγώ δεν το έκανα αυτό. Δεν σας κάνω πλάκα. Μάνα. Εγώ και μάρτυρα το Στέλιο. Πάντα φύγε. Αν θέλετε να μάθετε. Τώρα Θα βγω Στέλιο. δεύτερος. Εγώ Φύγε πάντα. τρίτος εγώ, αλλά δεν πειράζει. Καλά, εγώ πρώτος για την... Βασικά δεύτερος για την ακρίβεια θέλω να πω. Έλα να κάνω hack. Έλα, γρήγορα. Ο πιγκουίνος, βλέπεις και εσύ τον πιγκουίνο. Εγώ θα δω τον άλλο πιγκουίνο. Fight, ποιος θα κερδίσει, ο πιγκουίνος με κόκκινο κασκόλι ή με μπλε. Εγώ θέλω με το μπλε γιατί είναι... Κόκκινο εγώ. Το κόκκινο είναι Ολυμπιακός. Ναι, όντως. Παιδιά, τι ομάδα είστε, γράψτε στα σχόλια. Νίκησε Ολυμπιακό. Όχι ρε φίλε. Θα τη δώσω μπουνιά. Παιδιά, γράψτε τι ομάδα Θα το είστε ανοίξω στα από τα σχόλια. λέιζερ, αν δεν την κλείσω με τα λέιζερ. Ωραία. Μπρο, εγώ πετάω σπαθιά Εγώ και είμαι μετά πιο πιάνω το τεράστιο Εγώ είμαι σπαθί. πιο προ στα λέιζερ. Θα λένε τι κάνει αυτός ο νουμπάς, πώς είναι τόσο προ. Έλα ρε φίλε, τι βλέπει. Τι τελικό! Ο Χάγια τελικός. Αυτή, θα νικήσω, μουά. Ό,τι πιο Μην Χάγια ανησυχείτε. σε τελικός. Θα νικήσω, παιδιά. Μην ανησυχείτε για μένα καθόλου. Για μένα να ανησυχείτε. Να. Ρε! Τι θέλω να κερδίσω κι εγώ μια φορά. Δεν με νοιάζει τώρα. Εσύ Ρε, πες- έχασα τις κορώνες μου τις 100. Ναι, όντως. Ας το καλό σου, τι βλακεία μου έκανε ο παπάς. Κολόπραμα. Μαμά. Μισό λεπτό. Όλα. Συνεχίζουμε. Easy, λέμε squeezy. Coca-Cola, Nixtubo. Next dubo. Λοιπόν. Τώρα θα πέσει. Θα γίνει φάιντα. Λοιπόν. Λέιζερ. Κάτι κάτω. Πότε θα πάμε κάτω. Του χρόνου. Του χρόνου λέω. Δεν γίνεται του χρόνου. Του παραχρόνου. Σε πόσες ώρες. 20. Αφού όλο κάτω είμαστε. Όμως πες. Αφού όλο κάτω είμαστε ρε. Την αλήθεια. Δεν ξέρω. Θα βγω δεύτερος. Γεια σας παιδιά. Όχι Σπύρο. Εντάξει. Πώς έπεσα εδώ ρε. Easy. Φύγε εσύ. Ρε, Όπως εγώ πάντα. θα νικήσω δεύτερος. Όχι εσύ ρε. Γιατί ποτέ δεν μου δείχνει εσένα. Δεν ξέρω. Ρε, να γιατί σε. πρέπει να Να σε. κάνω πάντα σε αυτή την πίστα. Έχασα και πάλι ρε. Δεν γίνεται να κερδίσω ρε. Ρε, και ήμουν και... Αυτή είναι ο Μπίκλα, δώσ' της μία μπουνιά. Πάρτο ρε. Γεια σου. Γεια μπα. Γεια, θα σε κάνω friend. Ρίξτε στο πουπ βόμβα. Μια βόμβα. Όχι, εσένα δεν θα σε αφήσω. Μπαμ! Όχι! Πέρασα. Δάκρυ κρίσταλος το έχεις ακούσει αυτό Στέλιο. Λογικό, γιατί εγώ το σκέφτηκα αν δεν το έχεις ακούσει. Λοιπόν παιδιά, γράψτε στα σχόλια ποιος θα νικήσει τελευταίος. Αυτός ο detective. Όχι, κανείς δεν νίκησε. 15 μείναμε. Τι φάση. Αν είμαστε τώρα 15 σημαίνει ότι... Δηλαδή τώρα θα πρέπει να χάσουν 9 άτομα. Όχι 8. Ή να κερδίσουν 9 άτομα. Όχι. Να χάσουν ή να κερδίσουν 7 άτομα τώρα. Δεν θα πρέπει. Ναι.
Τώρα θα λέει να χάσει. Ω, τέλεια! 7 άτομα θα πρέπει να χάσουν. Στο είπα, δεν είμαι προς τα μαθηματικά, εντάξει, το ξέρω. Να κάνω το τραπ αυτό να πάω κάτω-κάτω. Ναι, πάμε. Να τους ρίξουμε όλους. Εγώ δεν πέφτω. Σκάβουμε. Και δεν βρίσκουμε τίποτα. Εγώ είμαι κάτω. Ας κάψουμε λίγο. Όχι, από το κέντρο πρέπει να ξεκινάμε. Γιατί αν δεν ξεκινάς από το κέντρο, χάνεις. Όχι. Παιδιά, φοβάμαι. Όχι, νίκησα. Αυτό δεν χάλασε. Στον αέρα είμαι. Με κολλώ. Λοιπόν, παιδιά. Κοιτάξτε εγώ τι κάνω πίσω από τον Σπύρο. Ουιάια. Έχασα και αυτό που κάνει σαν ουόνουντες στο Staples. Ω! Με λέμον. Θα χάσω σίγουρα. Θα νικήσω σίγουρα. Όχι, θα χάσω. Σίγουρα. Μα είμαι πρώτος. Το είπα. Όχι, γιατί είσαι πάντα πρώτος. Γιατί είμαι πιο πρώτα. Γιατί εγώ τώρα, εγώ θα νικήσω. Είσαι σίγουρος? Να νικήσω εγώ. Στη Ζαρότσουλη. Η άλλη ακόμα εκεί είναι. Μάλλον. Κοίτα. Έλα. Γιατί γύρισε? Please. Έλα. Πρώτη κορώνα. Δεν υπάρχουν κορώνες. Τι λες ρε ψεύτη? What the fuck? Σπάιρους YouTube πρώτος και καλύτερο. Παιδιά, έτσι καταλαβαίνουν όλοι ότι είμαι προήλας. Συν μία κορώνα, ωραία, μη βγεις. Κανονικά εγώ έπρεπε να έχω το play. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο κρατάει μόνο 17 λεπτά. Τι χάλια. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ με τον Στέλιο. Θέλω άλλες 2 φορές να το βάλει. Τώρα γιατί μας βάζουμε λίγο πιο προήλες? Γιατί είδε πόσο προ είμαι. Περίμενε, αυτό πρέπει να περιμένεις να έρθει. Έλα, γιατί κολλάει? Πάντως, ρε, πρέπει αυτό να τον σκοτώσουν. Γιατί με περανάει. Έπεσα, το είδατε. Ρε, γιατί κολλάει? Γιατί με πήγε εγώ εδώ? πρώτος πάντως. Δεν πειράζει, τουλάχιστον θα νικήσω εγώ. Βασικά δεν θα νικήσω εγώ, στο υπόσχομαι. Στο υπόσχομαι ότι δεν θα νικήσω καν. Αλήθεια. Κάτι τέτοιο, είμαι τέλος. Γιατί όλοι εμφανίζονται δίπλα μου? Γιατί είναι ρουμπάντας. Δεν θα πεθάνω εγώ. Θα χάσω εγώ. Μαρίνα Σάτι. Έλα, Νίκα, please. Για σένα? Νίκα, please. Ναι, και για μένα. Dreamy luck, Quadrants. Λοιπόν, παιδιά, ήταν πολύ easy τελικά. Γιατί άνοιξε η τηλεόραση? Λοιπόν, παιδιά, νίκησα. Πάλι καλά. Σε βλέπω. Γιατί όλοι είναι νουμπάδες. Για να δούμε τι πίστα χάλια θα βάλει. Ευχαριστώ παιχνίδι που βάζεις καλές πίστες. Την έχουμε παίξει όλοι αυτοί όσοι παίζουν Stumble Guys βασικά. Δεν μπορεί και όλοι. Όσοι παίζουν Stumble Guys λίγο δύσκολο να μην την έχουν παίξει. Δεν συμφωνείς, Τέλειο? Ναι. Είναι από κλασική πίστα είναι. Είμαι πρώτος. Όπως πάντα σε όλα τα παιχνίδια, σε όλες τις πιο πολλές πίστες, αλλά τέλος πάντων. Έλα, τώρα. Λοιπόν, βλέπετε παιδιά πόσο προ είμαι. Ουου! Έλα, τι κάνατε? Όπα, σώθηκα. Δεν έπεσα. Λοιπόν, παιδιά, όσοι δεν ξέρουν το κόλπο, από εδώ πας κατευθείαν εκεί, να το κάνει και ο Νουμπάκος μέχρι. Θα σκοτωθώ εγώ. Νουμπάκο, κλαψ.
Νίκησα. Έλα, θα νικήσω. Σε βλέπω. Όχι εσένα, αλλά ναι, νίκησες. Το είδα από άλλον παίκτη. Από αυτό το πιγκουίνο. Ο μπλε πιγκουίνος. Νίκησε ο μπλε πιγκουίνος. Ωραία. Και ποιος χαζούλης νικάει στο τέλος? Ο Τζουτζούκος μου να πεις τώρα, αλλά... Όχ, Αφού δεν έχει νικήσει ο μπλε πιγκουίνο. αυτό είναι άλλο μάτς αφού. Ναι. Τι κάνει παιδιά αυτή που κοιτάω? Πόσο νούμπι. Για να δούμε τελευταία πίστα. Τι ωραία τελευταία πίστα θα έχει. Block dash, ελπίζω. Και εγώ. Γιατί Warlock. Αν δεν βάλεις block dash, θα σε βάλω είναι εγώ. τελικού πίστα η block dash. Και αυτό δεν... Είναι και Φυσικά πρώτο. και να τη βάλει κιόλας. Σε παρακαλώ, βάλε Μπλο- το. Μπορούσες κάτι καλύτερο να βάλεις εκτός από αυτή τη βλάκια για τελικό? Wow. Γιατί βάζει Συγγνώμη, αυτό για Σπύρο, αλλά θα τελικό? νικήσω. Ναι, καλά. Ναι. Με καλά. Όχ, αυτό πόνεσε λίγο. Αου. Έχεις πιθανότητες γιατί χτύπησα. Κι εγώ χτύπησα. Δεν έχεις Είναι πιθανότητες. όλοι χαζοί γιατί δεν ξέρουν αυτό το κόλπο εδώ πέρα. Δεν ξέρουν και ότι είμαι προήλας. Ναι. Λοιπόν, ξέρω εγώ καλύτερο κόλπο από σένα. Από μένα. Εννοείται. Ναι, όμως δεν ξέρεις ότι θα νικήσω. Το ξέρω. Αφού σε βλέπω. Δες. Επιτέλους, μια φορά νίκησα. Ποιος μπήκε μέσα στο σπίτι? Η μαμά μου. Πότε βγήκε. Ποτέ. Λοιπόν, παιδιά, Να, συνεχίζουμε. έτσι κάνω εγώ, είμαι προ. Κλείνει το βίντεο. Όχι ακόμα. Ελάτε για να το κλείσουμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή, κάντε like, γράψτε και στα σχόλια και τι ομάδα είστε και γράψτε μου και πώς σας φάνηκε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο.